της Λαρίσης της Νέας Δημοκρατίας, κύριος Χρήστος Ζώης. Παρακαλώ, κύριε Ζώη, έχετε το λόγο για 6 λεπτά. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, θέλω να κάνω μια εξομολόγηση προσωπική. Εγώ δηλώνω αδύναμος, ανήμπορος να κατανοήσω όλα όσα σύνθετα συντελούνται γύρω μας αυτή την εποχή. Δεν επιδιώκω να δρέψω δάφνες ούτε ως αναλυτής, ο οποίος μπορεί να βλέπει σε βάθος χρόνου, ούτε να αναλωθώ σε μια περιπτωσιολογία υποθέσεων εργασίας για το πού μπορεί να καταλήξουν όλα όσα ζούμε το τελευταίο διάστημα. Και θέλω, ως πληρεξούσιος των Λαρισαίων, να μεταφέρω και τη δική τους αδυναμία, να αντιληφθούν τι είναι ακριβώς αυτό που παίζεται αυτές τις ώρες, αυτή την εποχή. Θυμίζω ότι έχουμε φτάσει εδώ, δηλαδή σε μια δεύτερη συζήτηση ψήφου εμπιστοσύνης, μόλις 15 ημέρες μετά την αρχή της προηγούμενης, διότι ο λαός μας εμπνεύστηκε από μια προσδοκία που καλλιεργήθηκε ότι ίσως έτσι αντιμετωπιστούν μια σειρά από αδιέξοδα όπως τα εισπράταμε και από την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά και από τον τρόπο με τον οποίο εξελίσσονται τα γεγονότα στο εσωτερικό της χώρας. Η ηρωνία είναι ότι ενώ αυτή η συζήτηση οδεύει στο τέλος της, την ίδια ώρα η Ευρώπη ζει, και για να ακριβολογώ, η Ευρωζώνη ζει τις αρχές μιας κατολίσθησης. Αυτό που έγινε χθες στη Γαλλία, στην Ισπανία και στην Ιταλία, δηλαδή να καταγράφονται ρεκόρ στα spreads, να υπάρχει μια γενικότερη αναστάτωση, αμηχανία και αβεβαιότητα για το πού μπορεί να οδηγηθεί και το ευρώ, αλλά και η Ευρωπαϊκή Συνοχή, μας δείχνει ότι ίσως μιλούμε για πράγματα τα οποία ετωροχρονισμένα αντιλαμβανόμαστε και ίσως να μην έχουν και τη σημασία που νομίζουμε εμείς εδώ μέσα ότι έχουν. Θέλω να πω ότι κινδυνεύουμε να συζητούμε για πράγματα για τα οποία ήδη έχουν ληφθεί αλλού αποφάσεις και μας ξεπερνούν τα γεγονότα. Εγώ αδυνατό να κατανοήσω ποιος αναλυτής μπορεί να ξέρει καλύτερα ποιο είναι η επόμενη μέρα για την Ευρώπη. Δεν μπορώ. Έχω σηκώσει λευκή σημαία. Κάποτε τα πράγματα ήταν διαφορετικά. Είχαν μία-δύο αναγνώσεις. Σήμερα υπάρχει η ανάλυση που σου λέει να κερδίσουμε χρόνο, δηλαδή κάντε ό,τι μπορείτε, δώστε ψήφο εμπιστοσύνης όπου να είναι, σε όποιον να είναι, αρκεί να κερδίσουμε χρόνο. Να σωθεί η Ιταλία, σου λέει μία ανάλυση. Γιατί άμα σωθεί η Ιταλία θα σωθεί και η Ελλάδα. Υπάρχει άλλη ανάλυση που σου λέει ποια Ιταλία. Προκειμένου να σωθεί η Ιταλία θα εγκαταλειφθεί η Ελλάδα. Υπάρχει άλλη που λέει ότι εδώ ετοιμάζεται το ευρώ νούμερο 1 των βορείων χωρών και θα μείνει το ευρώ νούμερο 2 των νοτίων χωρών. Υπάρχει μια άλλη που λέει ότι δεν θα υπάρχει ευρώ. Και εμείς, κύριοι συνάδελφοι, πρέπει στο τέλος αυτής της τριήμερης συζήτησης να τοποθετηθούμε στην πραγματικότητα, όχι για το εάν η κυβέρνηση που σχηματίστηκε με τον τρόπο που σχηματίστηκε είναι η ικανότερη να διαχειριστεί τα προβλήματά μας, αλλά γιατί, θυμίζω, αυτό ήταν το διακύβευμα για το αν θα μείνουμε ή όχι στο ευρώ. Το ξέρει αυτό κανείς? Μπορεί να το εγγυηθεί η κυβέρνηση? Μπορεί να το εγγυηθεί οποιοδήποτε κόμμα? Όταν η συζήτηση είναι αν θα υπάρχει ευρώ, τι πρέπει να κάνουμε? Πρέπει να κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας για να έχουμε τουλάχιστον ήσυχη τη συνείδησή μας, και μιλάω για τη δικιά μου θέση, δεν υπαγορεύω θέση σε κανέναν. Για να μην μας καταγράψει ο ιστορικός
ως εκείνους που έδωσαν το πρόσχημα για να πέσει σκανδάλι και να δημιουργηθούν οι εξελίξεις που θα σηματοδοτήσουν οτιδήποτε μπορεί να σηματοδοτήσουν και για τη χώρα μας. Δηλαδή την έξοδό της από το ευρώ. Κύριοι συνάδελφοι, θα ήμουν ο τελευταίος που θα στήριζε επιχειρηματολογία που θα έθετε εν κινδύνο τη θέση της χώρας στο ευρωατλαντικό σκέλος. Γιατί εκεί που φτάσαμε, ό,τι δημιουργήσαμε, ό,τι χτίσαμε, το χτίσαμε γιατί απαντήθηκε αυτό το ερώτημα κάποτε. Όμως σήμερα, ξαναλέω, ουδής μπορεί να τοποθετηθεί με ασφάλεια. Και το μόνο που θα μας μείνει θα είναι να απολογούμαστε για τις επιλογές που κάναμε, έχοντας υπόψη μας μόνο μερικές ψηφίδες από τη συνολική εικόνα. Γιατί αυτή είναι η αδυναμία του πολιτικού μας προσωπικού, αλλά και γενικότερα οποιοδήποτε Έλληνα σήμερα, πόσο μάλλον Ευρωπαίου. Ή για να το αντιστρέψω, οποιοδήποτε Ευρωπαίου, πόσο μάλλον Έλληνα. Να έχει όλη την εικόνα μπροστά του, ώστε με υπευθυνότητα, με σύνεση, να καταλήξει στην καλύτερη δυνατή απόφαση. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, μόνο ένα λεπτό θέλω, κυρία Πρόεδρε, και την ανοχή σας. Εγώ θα δώσω ψήφο περιορισμένης εμπιστοσύνης προς την κυβέρνηση. Ξέρω ότι δεν χρησιμοποιείται αυτός ο όρος, αλλά θα το εξηγήσω τηλεγραφικά. Για περιορισμένο χρόνο, για περιορισμένη αποστολή, με περιορισμένο περιεχόμενο. Και θέλω να καταθέσω και την απογοήτευσή μου, διότι είχε μία ευκαιρία η κυβέρνηση αυτή να αντιληφθεί ότι μπορούσε να επενδύσει στη δημιουργία ενός ηθικού ερίσματος με τη σύνθεσή της. Λυπούμε που θα το πω. Και αυτή είναι η πρώτη μου κριτική θέση για την κυβέρνηση. Ότι η σύνθεσή της δεν αντιμετώπισε αυτό το ζητούμενο. Με κόπο μπορώ να ανεχθώ στη σύνθεσή της πρόσωπα, γιατί επαναλαμβάνω δεν μεσολάβησαν εκλογές για να εξαγνιστεί το πολιτικό προσωπικό. Πρόσωπα τα οποία χαρακτηρίζω μοιραία για το ότι φτάσαμε ως εδώ. Και δεν θα διστάσω να αναφερθώ στον κύριο Παπακοσταντίνου, διότι στη Βουλή πρέπει να έχει το θάρρος να τοποθετήσω. Είναι μοιραίο πρόσωπο ο κύριος Παπακοσταντίνου για το ότι οδηγήθηκε η οικονομία και η χώρα εδώ που οδηγήθηκε. Και αυτό είναι κάτι το οποίο του έχει καταλογιστεί ακόμα και από συναδέλφους του σε αυτή την κυβέρνηση. Ακόμα και από τον διάδοχό του. Καλούμαστε λοιπόν να δώσουμε εμπιστοσύνη και σε πρόσωπα. Γι' αυτό λέω ψήφο περιορισμένης εμπιστοσύνης. Ήθελα κυβέρνηση τεχνοκρατών, ήθελα κυβέρνηση που να υλοποιήσει αυστηρά την αποστολή που της ανετέθη από το Συμβούλιο Αρχηγών υπό τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας. Και όχι σύνθεση κυβέρνησης που αποτελεί αυστηρά τη συνέχεια της προηγουμένης. Ευχαριστώ κυρία Πρόεδρε και για την ανοχή σας. Ευχαριστούμε τον κύριο Ζώη. Το Προεδρείο πάντως δεν είχε περιορισμένη διάρκεια χρόνου για την αγόρευση.